Γεια σας, Elden Gamer, εδώ πέρα μαζί με τον ξάδερφό του, τον Νίκο Μιχαηλάκη. Είναι ο Ρίλιας Νικόλα. και σήμερα θα παίξουμε Happy Wheels. Αυτό δεν το περίμενα. Πάμε. Ναι, σχεδίασα ένα βίντεο πριν, αλλά δεν λειτουργήσε για κάποιο λόγο. Και το κάναμε το Learners 22 και επειδή δεν λειτουργήσε κάνω σήμερα ένα καινούριο, οπότε ας παίξουμε Happy Wheels. Και δεν ξέρω τι κάνεις εδώ πέρα. Είναι λίγο δύσκολο. Click to start. Ναι, τι ωραίο παιχνίδι. Καταπληκτικό, έχω και θα φωθεί από την ομορφιά του. Ναι, χάσαμε. Τέλεια. Όχι πάλι αυτό. Αυτό, ακούγεται ωραίο. Για να δούμε. Οχ, μελισσοπρίωνο. Α, δεν πρέπει να πει. Μπαμ. Να φάγε τα μούτρα του. Έλα. Δεν γίνεται να περάσεις. Ωραία, πέρασε. Όχι, το κεφάλι του θα χτυπήσει. Όχι την πλάτη του, τη σπονδυλική του στήλη. Έλα. Μπορείς. Όχι, δεν θα πέσεις. Και αυτός ο άνθρωπος ζει μετά από όλα αυτά τα βασανιστήρια. Δεν θέλω να είμαι η Βασίλης ή η γυναίκα η Βασίλη, τι λέει εκεί πέρα. Θέλω να πάω πιο πολύ. Εκεί είναι η Βασίλης, τέλεια. Πρέπει να το περάσεις. Έλα. Θέλω να είμαι Mr. Close. Θέλω να είμαι η Βασίλης. Θα είσαι. Πήδα. Καλά, έσπασε το πόδι του και πάει να βρω. Έσπασε το πόδι του, Θεέ μου. Βασανιστήρια παθαίνει ο άνθρωπος. Κολπατζής. Είναι κολπατζής. Κάνει παρκούρ. Του σπάσε τα πλευρά, έσπασε ολόκληρος. Ναι, τώρα Πέφτουνε. να φύγε πόδι, ξου. Δεν σε θέλω. Τέλεια. Του έσπασε και ο κόλλος. Ναι, ματώνουμε. Έλα. Τα πλευρά του. Άμα δεν κάνει αυτό το άλλο, το παρατάω. Ναι. Πώς θα σηκωθεί τώρα. Δεν μπορεί γιατί του έχω κοπεί τα πόδια. Πάμε πάλι. Να βρούμε κάποιο καλύτερο όμως. Ποιο? Το προτιμώ. Αυτό? Ναι. Οκ. Ας παίξουμε. Να δούμε. Είναι στη δουλειά του ή στο σπίτι του. Έχεις ένα σπαθί και πρέπει να πετύχεις αυτόν τον τύπο ή το παιδί. Θέλω να πετύχουμε το παιδί. Νίκησες! Χωρίς τίποτα θέλω να πετύχουν κάποιον. Τη γιαγιά σου. Θέλω να πετύχω τη γιαγιά μου. Ναι, νικήσαμε. Πρέπει να πετύχουμε το παιδί νομίζω. Όχι, το τύπο με το μαχαίρι. Είμαστε οι καλύτεροι στο στόχο. Τελευταία προσπάθεια. Είπα τελευταία, δεν το άκουσα. Έλα. Τέλειο! Το σώσαμε το μικρό, ναι, οκ. Βασικά πέθανε και ο μικρός. Όχι, Και ο μεγάλος. έλυσε. Όμως τον πλάκωσε ο παππούς. Ναι. Τώρα πετάμε σπαθιά σε παιδάκια. Πάρεις ένα. Θα πάρεις και εσύ. Θεέ μου, αυτό πόνεσε. Φαίνεται ότι πονάει. 2 παιδιά στη σειρά, τέλειο. Το χοντρό. Στο λέω. 3 μαζί. Τώρα μπαίνει αυτή τη τύψα. 1, 2. Μην με σκοτώσεις. Και 3. Πάει κάτω. Νάτι! Περνάμε στην πίστα. Δεν τέλειωσε. Πες το μέσα για μπάλες. Τέλεια. Αυτό πρέπει να πονάει. Αυτό δεν πονάει καθόλου, κοίτα το. Ωραία. Πόσο χαρούμενος είναι. Του φύγε το κεφάλι. Ναι, είναι χαρούμενος. Του τρέχει το αίμα από το λαιμό. Αλλά επειδή πέθανε. Δεν είναι happy place αυτό. Είναι τρόμο place. Ας βάλουμε και ένα άλλο και έχουμε να μην τέλειο που Κόλλησε. Δεν ξέρω. Οκ.
Το πόδι πετάχτηκε 2 μέτρα. Οπότε δύο? λήξα. Δεν... Προσοχή, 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 προσοχή. Μη προχωρείς. Προσοχή, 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 προσοχή. Πρόσεχε, πρόσεχε. Όχι! Φτάσε καρδιά. Νικήσαμε. Νικήσαμε μια καρδιά. Η καρδιά. Για να δούμε. Μια... WWE. Οχοχοχο. Ουίχα! Στο κρεβάτι. Ναι, τον εμένα να τον πιάσω και να του κάνω. Αυτό. John Cena. Ή Τζόσον, ή Μυστήριο. Πώς λέγεται? Ρε Μυστήριο. Ρέι Μυστήριο, ο παίχτης μου. Με το... Θα πεθάνεις και εσύ όπως και το παιδάκι. Κάνει κάτι σούζιες. Έλα. Καταπληκτικός ποδηλάτης. Έτσι κάνουμε ποδήλατο. Jetpack. Ο κόλλος του άντρα πήγε στο παιδάκι, στο κεφάλι του παιδιού. Αν την Περίμενε, αμολούσε περίμενε. εκείνη τη στιγμή, Ε, καταπληκτικό θα ήταν. όχι το κεφάλι. Οκ. Μια χαρά είναι όμως. What? Πάλι. Όχι, αυτό είναι λίγο ιδέα. Ναι, γι' αυτό θα το ξαναπροσπαθήσουμε και επίρρηση! Το παιδάκι! Το καημένο. Γι' αυτό δεν πρέπει να πετάς το παιδί, γιατί... Πέτα το πάλι. Επίρρηση! Πάει το κεφάλι του παιδιού. Μικρέ, ζεις... Πάτα τον ολόκληρο. Τον πάτησες. Του φύγε πάλι η τουρμπίνα πίσω. Αυτό αξίζει το παιχνίδι. Ναι, αξίζει τόσο πολύ. Πετάγεσαι. Κάνε αυτό με τον Άι Βασίλη. Να το. Αλλά θα παίξουμε ως Άι Βασίλης. Που είναι και... Δεν καταλαβαίνω εγώ όμως τι είναι ακόμα και δεν το είδα. Ούτε εγώ. Αλλά επειδή είναι στο θέμα θα παίξουμε ως Άι Βασίλης. Είναι το θέμα των Χριστουγέννων. Ναι, Ένα εξωτικό έχει κολλήσει πίσω στο αμάξι. φύγε από το αμάξι μου. Με τσιγκούνης, φύγε. Α, κάνουμε αγώνα. Στον άνθρωπο πήγαινε. Έλα, εξωτικό, πρέπει να φτάσουμε πρώτοι. Πάτα γκάζι. Πατάω. Το παιδάκι. Εξωτικό. Φύγε. Όχι, αυτό πονάει. Εξωτικό. Χάθηκε το κεφάλι του Άι Βασίλη. Όχι, δεν έχω το κεφάλι μου. Το χέρι μου. Το παιδάκι πετάγεται, το εξωτικό πετάγεται μακριά. Να το Ναι, δω. ένα δώρο. Θα ξεράσω. Από τόσα μπισκότα που τρώει ο Βασίλης δεν μπορεί να κυληθεί. Ο άχρηστος. Φοβάμαι τις ενέσεις. Ναι, είναι ενέσεις. Ουι. Τι πάτησες. Καλά είσαι. Βγαίνει. Σου κόλλησε στον κόλο. Το βλέπεις. Το βλέπω. Σου μπήκε ακόμα πιο μέσα. Απλώς θα πρέπει να τη βγάλουμε όταν τελειώσουμε την πίστα. Προσπέρα το, όχι δεν θέλω άλλη. Όχι. Δύο καρφίτσες στη σειρά. Έλα, 3 έλα, καρφίτσες. έλα. Ευχαριστώ. Τώρα, όχι. Κι άλλες καρφίτσες. Τουλάχιστον βγάλει τη μία. Πήγαινε πίσω και βγάλει την. Πήγαινε πίσω και βγάλει Δεν την. πειράζει. Θα πεθάνεις πάλι. Θα πεθάνεις. Το είπα εγώ. Yes. Γιατί Βγαίνει. Όχι. Εντάξει. Ξαναβάλει το, έχει πλάκα. Ναι, αλλά τώρα θα αποφύγουμε τις καρφίτσες. Όχι. Έπεσε πάλι. Όχι. Κολοτού. Αυτός είναι πίθηκος. Ουι. Πάτε πάλι. Του καρφώθηκε μέσα στα έντερα. Και του βγήκε στο ευαίσθητο. Ωραία. Ωραία το καλύψαμε. Θα μπει σε λίγο πιο μέσα. Βγάλ' το.
Δεν μπορώ να πηδήξω ψηλά. Έλα. Από πού πήγε το. Κι άλλο! Εντάξει, ευτυχώς. Πάμε. Πήγα ψηλά. Ψηλά και μακριά. Προσπαθώ. Όχι πάλι. Όχι πάλι. Ω, κατέβηκε. Ω, κατεβαίνει. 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 Το κεφάλι του πήγε. Κόλλησε στο καρφί. Απίστευτο. Θα το ξαναβάλεις. Όχι. Δεν θα ρισκάρω πάλι. Όχι. Βάλε κάτι άλλο. Πιο ωραίο όμως. Don't move. Εμείς θα κοιμηθούμε όμως. Καταπληκτικό παιχνίδι αυτό. Ναι. Αυτό που έκανε σήμερα το βίντεο είναι ωραίο. Ναι. Έλα. Για κάτω σας μένα κύριε. Σε παρακαλώ Θεέ μου, γιατί... Πέσει πάλι. Πάμε. Έλα σκύβουμε πίδα. Έλα σκύβουμε πίδα. Γιατί πάει πίσω. Δεν ξέρω αλλά Κάτσε, κάνε να πεθάνει επίτηδες. εντάξει. Με κάποιο τρόπο. Άστο να πεθάνει με κάποιο τρόπο. Γύρισε το! Θεέ μου, δεν πεθαίνει αυτός ο άνθρωπος. Θεέ μου! Ήμαρτον! Χαράσει, δεν πειράζει, δεν θέλω να το σκοτώσω το καημένο. 90% impossible, εμείς τα περνάμε όλα. Αυτό Πάλι είναι- αυτό! Καλά, μπορούμε να το περάσουμε. Επειδή μπορούμε και είμαστε champions. Slick. Μου έφυγε το έφυγε το κράνος του μπαμπάκα. Μπράβο! Το έχω σχεδιασμένο να φύγει το παιδί για να μην έχω εμπόδιο. Καρδιά! Βόμβες! Νικήσαμε! Έπρεπε να προσπαθήσουμε και να ρίξουμε το παιδί την κατάλληλη στιγμή. Το καταραμένο παιδάκι. Ναι, γιατί πέθανε. Αυτό δεν έχει πέρα μάτια που στιφογυρίζουνε. Νομίζω. Άρα πετάω. Αυτό. Ω, τουάλετ. Θα το βάλουμε στην τουαλέτα. Θέλω να δω τι είναι η τουαλέτα. Και εκεί πέρα είναι ένα παιδάκι που δολοφονείται. Άμα χάσουμε. Next. Θέλω να δω το παιδάκι να πεθαίνει. Οκ. Μια τουαλέτα! Το- Εγώ αλλιώς το λέω χέστρα. Πάει το παιδάκι. Όχι, η μικρή. Θα πάμε μία μπάλα κάτω. Πέσε. Πέτασε. Έπεσε. Ουι. Έζησα. Όχι για πολύ. Νίξα. Πρώτα με νίξει η μπάλα που τη χάσαμε. Έλα, ξαναβάλω, το έχει ωραίο, ήταν ωραίο. Καλά. Θέλω να ξαναδώ το παιδάκι να πεθαίνει. Οκ. Πρώτα θα πάμε στην τουαλέτα. Toilet. Μετά bath, ένα μπάνιο. Πού το? Να το, μπα! Όχι, τι είναι? Death λέει. Τι είναι το death? Θάνατος. Δεν γίνεται στο death. Περιμένετε. Έρχεται μια μπάλα. Τελευταία μπάλα. Τελευταία προσπάθεια. Και δεν πήραμε τίποτα. Πρέπει να τα δοκιμάσουμε όλα. Βασικά, μην έγινε μία στο bath, στο death. Πάρε. Και πάρε. Βόλεϊ. Θα πήραμε πάλι μια τουαλέτα. Πάλι, τις βαρέθηκα τις τουαλέτες, έχω πολλές στο σπίτι μου. Next. Όχι. Μα θέλω να δω το παιδάκι να πεθαίνει. Πέσε. Μπάλα. Αυτό που κάνει μπάλα είναι έξυπνο. Έχει απενεργοποιήσει όλες τις βόμβες, οπότε... Θα πεθάνεις. Όχι. Ξαναβάλω το, αυτό έχει πλάκα το παιχνίδι. Αφού έχει πλάκα. Βάλ το μία στο death, ώστε να πεθάνει το παιδάκι. Άμαχο στόχο. Όχι πίσω. Μπροστά. Άλλη. Νομίζω ότι είμαστε... Το έχει βάλει κι άλλη τουαλέτα.
είμαστε τόσο